Συνάδελφοι, μετά και τη σημερινή συνάντηση του κλαδικού συνδικάτου με τους αρμόδιους του Υπουργείου Εργασίας, ξανά για μια ακόμα φορά είμαστε στο ίδιο έργο θεατές. Η κυρία Γραμματέας του Υπουργείου, η Γενική Γραμματέας, δεν μας δέχτηκε, μας παρέμεινε στον Διευθυντή του Υπουργείου, σε ένα τεχνοκράτη, για να φουκραστεί τα προβλήματα των εργαζομένων του κλάδου. Παραθέσαμε τα αιτήματα στον κλάδο στην Αττική με τα εκατοντάδες κρούσματα που έχουν αυξηθεί το τελευταίο διάστημα, με την πανδημία να χτυπάει στο εργοστάσιο κόκκινο, με τα μέτρα τα ανύπαρκτα της εργοδοσίας και επίσης παραθέσαμε και το γεγονός ότι σε ένα χρόνο πανδημίας οι εργασιακές σχέσεις έχουν φτάσει να γίνει ένας εργασιακός μεσαίωνας με απολύσεις, μειώσεις μισθών, εκπεριτροπής εργασία, τηλεργασία και όλες οι υπόλοιπες μορφές. Εμείς ξέραμε εκ των προτέρων ότι το Υπουργείο Εργασίας θα μας δεχθεί για μια απλή ενημέρωση. Ξέρουμε ότι δεν θα πάρθει κανένα μέτρο. Το βιώνουμε εδώ και ένα χρόνο. Έχει ευθύνες και ο Υπουργός και το Υπουργείο συνολικά, αλλά και η κυβέρνηση, η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για όλη αυτή την κατάσταση. Εμείς από το επόμενο διάστημα, από αύριο, θα ξανακτούμε στους χώρους δουλειάς, σε κάθε εργοστάσιο, σε κάθε μικρό και μεγάλο χώρο. Ανεβάσουμε το ζήτημα της προστασίας του λαού, το ζήτημα της προστασίας των εργαζομένων, το ζήτημα της υπεράσπισης όλων των εργασιακών δικαιωμάτων σε όλους τους εργαζόμενους στον κλάδο. Ήδη το συνδικάτο, όλα τα ταξικά συνδικάτα, έχουμε πάρει αποφάσεις για απεργία για όλα αυτά τα ζητήματα. Δυναμώνουμε τη φωνή μας μέσα στους χώρους δουλειάς, με συνελεύσεις, με συσκέψεις, με άνθρωπο τον άνθρωπο, θα γυρίσουμε όλο τον κλάδο να ανεβάσουμε το κλίμα. Δεν πρέπει ούτε μία μέρα να πάει χαμένη. Πρέπει να παλέψουμε για τα δικαιώματά μας, για τα δικαιώματά μας στην υγεία, για τα δικαιώματά μας στην εργασία, για τα δικαιώματά μας στην ίδια μας τη ζωή.